Καλησπέρα παιδιά, κάνω ένα βίντεο στο Fortnite με τον φίλο μου. Παίζουμε rank solo. Εδώ. Από controller. Με από keyboard and mouse. Ναι, αυτό. Μείνεις. Go. Τώρα ψάχνουμε το chest. Θα πάρω και λίγο μπέλτ εδώ. Iron Man δεν μ' αρέσει, αλλά δεν μ' αρέσει. Όχι, δεν είναι σαν Όχι, για φάπες. Στο δρομολόγιο το μεσημεριανό θα σταματήσω, θα σου παραγγείλω ένα και στο πληματινό δρομολόγιο, γιατί τώρα είναι ο δρόμος μου εκεί. Στον κάνω. Έχουμε άτομο παιδιά εδώ. Θα σου στείλω τώρα, κάτω στο στείλω. Να από τον 6, έλα. Είναι δύο φίλοι. Στον δίνω το κινητό, Βανέσα. Ρε μπρο, ένα V1 δεν είναι σωστά. Άσου να φαγωθούνε. Στο πά. Φαγωθεί τώρα ο ένας. Τώρα έρχεσαι. Τώρα που έχουν φάει και δύο damage. Σπάσα αυτό το τοίχο. Τώρα που θα είναι low. Μπρο, δεν είναι εδώ. Α, από εδώ. 24 άσπρο. Φίλε, σε μισό. Τον έχεις να πω. Σπάστο. Κοίτα. Δεν το περίμενες. Αντίγα. Δεν το περίμενα. Let's go παιδιά, αλλά το έχουμε. Αν δεν ήταν low ήμουνα πολύ dead. Και αν δεν υπήρχε το siphon ήμουνα dead. Πάλι καλά που έχουν βάλει αυτό το νέο update. Και 2 κιλάκια. Ωραία. Να σημειωθεί ότι παίζω και από διαφορετική κονσόλα, έτσι. 50. Απλά δεν έχω shield. Και δεν πρέπει να το μάθει αυτό. Να πω σπίδα. Όχι ρε ναι. Μπρο, δεν μου έρχεται ποτέ πίσω.